φωνάξει. Τα χείλια σου θα ματώσουν από τις φωνές. Το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις φέρες. Μα ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου μια πετριά στα τζάμια του πολεμοκάπης. Κάθε χειρονομία σου σαν να γκρεμεί στην αδικία. Και πρόσεξε, μην ξεχαστείς ούτε στιγμή. Έτσι λίγο να θυμηθείς τα παιδικά σου χρόνια. Αφήνεις χιλιάδες παιδιά να κομματιάζουνε την ώρα που παίζουν ανύποπτα στις πολιτείες. Μια στιγμή, αν κοιτάξει ηλιοβασίλεμα, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη νύχτα του πολέμου. Έτσι και σταματήσει μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτη κάτω από τους οβίδους. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεις άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεις άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί να πεθάνεις για να ζήσουν οι άλλοι. Θα πρέπει να μπορείς να πεθαίνεις σε οποιοδήποτε πρωινό. Θα γράψεις στον τοίχο την ημερομηνία, τα αρχικά του ονόματός σου και μια λέξη.